κάνουμε σήμερα που δεν έχουμε σχολείο? Πάμε μουσείο. Τι λες τώρα, σε ποιο μουσείο ρε? Τέτοια ώρα είναι όλα κλειστά. Ναι, καλά. Και ανοιχτά να ήτανε, δεν υπάρχουν χρήματα. Αφήστε τις πολυτέλειες. Ποιος θα πληρώσει την είσοδο? Και τι θα κάνουμε? Όλο τα ίδια και τα ίδια. Θα την αράξουμε. Άσχημα είναι εδώ. Εγώ θέλω να πάω. Βαρέθηκα μια από τα ίδια κάθε μέρα. Και τι να κάνουμε ρε φιλενάδα στο μουσείο? Να παρατηρούμε δίθεν τα εκθέματα και να μην καταλαβαίνουμε τίποτα? Τι βαρετό. Συλλογές. Άσε που έλεγε μέσα μοιάζουν εξερόλες και εγώ αισθάνομαι βλάκας. Δεν πάω πουθενά. Έχει δίκιο. Χρειαζόμαστε ξεναγό. Και άλλα χρήματα δηλαδή. Δεν μπορούμε να πάμε. Οπότε ας αλλάξουμε κουβέντα. Ας μιλήσουμε για μόδα. Σας έχω τη λύση. Για λέγε εσύ που τα ξέρεις όλα, Φροξυλάνθη. Φίλοι μου. Τι ΜΕΤ, τι είναι αυτό? Μικρέ και ανόητε Μενέλα, Μουσείο Επιστημών και Τεχνολογίας Πατρών. Α, τι είναι αυτό? Δεν το έχω αυτό. Εξήγησέ μας, Φροξυλάνθη. Πότε επιτέλους θα μάθετε τι γίνεται στην πόλη μας? Το Μουσείο Επιστημών και Τεχνολογίας ΜΕΤ χρησιμοποιήθηκε το 2001 ως εργαστήριο της Σχολής Θετικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Πατρών. Και με τι ασχολείται? Ασχολείται με την απόκτηση, συντήρηση και μελέτη των τεκμηρίων των επιστημών και της τεχνολογίας, που αφορούν καταρχάς τα υπάρχοντα στο πανεπιστήμιο τμήματα. Τα τεκμήρια αυτά, αφού μελετηθούν και συνδυαστούν, αποθηκεύονται ή εκτίθεται στο χώρο του μουσείου για να συμβάλλουν στην έρευνα, στην εκπαίδευση και στην ψυχαγωγία. Το υλικό το οποίο συγκροτεί και εμπλουτίζει τις συλλογές του μουσείου είναι σκεύη, εργαλεία, μηχανήματα, τεχνολογικός εξοπλισμός, αρχαιακό υλικό, φωτογραφικό και οπτικοακουστικό υλικό, χάρτες, βιβλία και άλλο συνοδευτικό υλικό. Και πού τα άμαθες εσύ όλα αυτά? Όταν κάνουμε μάθημα, κοιτάς τις πεταλουδίτσες, Ασπασία. Μας το ανέφεραν στο σχολείο και εγώ μπήκα στην ιστοσελίδα του και ενημερώθηκα. Απλά. Και γιατί να πάμε εκεί? Μενέλα, καλύτερα να μασάς παρά να μιλάς. Το ΜΕΤ θέλει να διαδώσει την επιστήμη σε όσο το δυνατόν περισσότερα επίπεδα, να φέρει σε επαφή το κοινό του με την πρόοδο της επιστήμης και τα τελευταία επιτεύγματά της, να προωθήσει την κατανόηση θεμάτων της επιστήμης και της τεχνολογίας, με τα οποία το κοινό είναι καθημερινά σε επαφή και αγνοεί, ή θα ήθελε να μάθει περισσότερα, να αποτελέσει ένα σημαντικό εκπαιδευτικό εργαλείο για τη διδασκαλία της ιστορίας, της επιστήμης και της τεχνολογίας, σε όλα τα εκπαιδευτικά επίπεδα, δίνοντας τη δυνατότητα στο κοινό του να αποκτήσει βιώματα σε σχετικά θέματα. Και διαθέτει συλλογές, Φροξυλάνθη? Εννοείται! Στο ΜΕΤ λειτουργεί θεματική έκθεση με τίτλο «Οι τηλεπικοινωνίες στη ζωή μας», που παρουσιάζει τις ιδιαιτερότητες των τηλεπικοινωνιών και την εξέλιξή τους μέσα από τρεις βασικές θεματικές ενότητες. 1. Ιστορική εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών. 2. Αρχές της φυσικής, οι οποίες αποτέλεσαν τη βάση για την εξέλιξη των τηλεπικοινωνιών, που περιλαμβάνει επιδείξεις πειραμάτων. 3. Τηλεπικοινωνίες παλιές και σύγχρονες, που περιλαμβάνει μουσιακό, φωτογραφικό, οπτικοακουστικό και διαδραστικό υλικό, και υλοποιούνται και εκπαιδευτικά προγράμματα, ημερίδες, συναυλίες και... Ναι, αλλά ποιος θα μας καθοδηγήσει? Η κυρία Πέννη Θεολόγη-Γκούτη. Είναι αρχιτέκτον μηχανικός τεχνολόγος, όπως θα γίνω κι εγώ κάποτε, και υπεύθυνη για το σχεδιασμό και την επιμέλεια της έκθεσης και υπεύθυνη επικοινωνίας. Και από λεφτά τι δίνουμε? Τίποτε, είναι δωρεάν. Και τι θα κερδίσουμε? Μια σοκολάτα. Μην κάνεις σαν μικρό παιδί. Καλλιέργεια παρατηρητικότητας, επινοητικότητας, θα ανακαλύψεις. Φτάνει. Θα εξερευνήσεις. Φτάνει. Θα μάθεις, θα επικοινωνήσεις, θα ταξιδέψεις τον χρόνο. Φτάνει, πάμε. Πάμε ΜΕΤ. Έλα κι εσύ. Μην το αναβάλεις. Για να μάθουμε, για να επικοινωνήσουμε, για να ταξιδέψουμε.